Καλησπέρα σε όλους, το όνομα μου είναι Στέφανος, ασχολούμαι με την πληροφορική πολλά χρόνια. Αυτό είναι ένα καινούριο κανάλι που εδώ θα δούμε τα βασικά πράγματα ώστε να μπορέσετε να περάσετε τις εξετάσεις του ECDL. Και εννοώντας εξετάσεις ECDL, μιλάμε για όλες τις ενότητες και για Word και για Excel, Access, PowerPoint και Internet. Αρχικά, καλό θα ήταν να κατεβάσετε όλα τα syllabus τα οποία βρίσκονται μέσα στο site της ECDL, πηγαίνοντας ecdl.gr και μετά στα products, στα προϊόντα, μπορείτε να κατεβάσετε όλα τα syllabus τα οποία βρίσκονται προς τα κάτω. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με το PowerPoint. Το PowerPoint γνωρίζουμε, πιστεύω, οι περισσότεροι τι είναι η εφαρμογή του Office, της Microsoft, για να κάνουμε παρουσιάσεις. Πάμε να δούμε λιγάκι το πώς είναι ένα syllabus. Το κατεβάζουμε. Και εδώ μας έχει τώρα όλη την ύλη την οποία πρέπει να γνωρίζει ο εξεταζόμενος για να μπορέσει να δώσει και να περάσει με επιτυχία τις εξετάσεις. Αποτελείται το αρχείο από τις κατηγορίες, από τις υποκατηγορίες, αναφορές και το αντικείμενο της εργασίας. Μια μικρή επεξήγηση για το τι είναι η κάθε αναφορά. Σε κάθε μάθημα θα βλέπουμε μια υποκατηγορία και σήμερα θα ξεκινήσουμε με την κατηγορία 1, χρήση της εφαρμογής, και την υποκατηγορία σύνολο δεξιοτήτων, δηλαδή εργασία με παρουσιάσεις. Το πρώτο που πρέπει να γνωρίσουμε είναι άνοιγμα κλείσιμο μιας εφαρμογής παρουσιάσεων και άνοιγμα κλείσιμο παρουσιάσεων. Πάμε να το δούμε. Κουμπάκι των Windows. Πάμε προς τα κάτω εκεί που είναι το P, το PowerPoint. Και έτσι μας άνοιξε η παρουσίαση, μας άνοιξε η εφαρμογή του PowerPoint. Πώς μπορώ να κλείσω την εφαρμογή του PowerPoint? Απλά πατώντας πάνω δεξιά το Χ. Πολύ ωραία. Πάμε να το ξανανοίξουμε. Το επόμενο που μας ζητάνε είναι άνοιγμα κλείσιμο παρουσιάσεων. Εδώ λίγη προσοχή, γιατί εδώ μας ζητάνε να κλείσουμε μόνο την παρουσίαση, αλλά όχι την εφαρμογή. Πάμε εδώ πάνω αριστερά στο μενού File, Αρχείο και Close, κλείσιμο. Όπως βλέπετε έκλεισε μόνο η παρουσίαση, αλλά όχι και η εφαρμογή. Τι άλλο μας ζητάνε? Δημιουργία μιας νέας παρουσίασης βασισμένη στο προεπιλεγμένο πρότυπο. Πολύ εύκολο. Αφού έχουμε ανοίξει το PowerPoint, File, Blank Presentation, κενή παρουσίαση. Αυτό είναι όπως μας το αναφέρει εδώ, το προεπιλεγμένο πρότυπο. Επίσης μπορούν να μας ζητήσουν να δημιουργήσουμε μια καινούργια παρουσίαση με κάποιο διαθέσιμο πρότυπο. Για να το δούμε. Αρχείο, πάμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο, New. Και όπως βλέπετε εδώ υπάρχουν διάφορα πρότυπα και με διάφορα, όπως βλέπετε, στυλ. Earth Inspiration και οτιδήποτε άλλο. Εδώ επιλέγετε αυτό που θα σας ζητήσουν. Παραδείγματος χάρη πάμε εμείς να επιλέξουμε αυτό. Statistics Focus. Create. Εδώ λέει Download Size, γιατί αυτό το πρότυπο δεν το έχουμε εμείς εδώ τοπικά στον υπολογιστή μας, άρα πρέπει να το κατεβάσουμε. Κάνουμε ένα Create. Περιμένουμε λιγάκι και η παρουσίαση με βάση το συγκεκριμένο πρότυπο. Μετά τι μας ζητάνε στο 1.1.3 αποθήκευση μιας παρουσίασης σε μια θέση σε τοπικό ή διαδικτυακό δίσκο. Πάμε να αποθηκεύσουμε. Η αποθήκευση είναι από εδώ πάνω, πάλι πάμε στο μενού File, αρχείο δηλαδή. Την πρώτη φορά που αποθηκεύουμε ένα οποιοδήποτε αρχείο, είτε Save, αποθήκευση, είτε Save As, αποθήκευση ως, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Πάμε με το Save As. Έχω φροντίσει και έχω δημιουργήσει έναν φάκελο στην επιφάνεια εργασίας με το όνομα ECDL και θα ονομάσουμε αυτό το αρχείο παρουσίαση 1. Πατάμε Save και βλέπουμε κατευθείαν το όνομα αρχείου που πληκτρολογήσαμε εμφανίζεται στη γραμμή τίτλου. Πάμε στη συνέχεια εδώ που μας αναφέρει ότι μπορώ να το αποθηκεύσω και ως άλλη μορφή αρχείου. Για να δούμε τι είναι αυτό. Πάμε πάλι
file, αλλά τώρα επειδή θέλω να το αποθηκεύσω ως διαφορετικό αρχείο, save as. Πάμε πάλι στην browse αναζήτηση, κατευθυνόμαστε στον φάκελο που θέλουμε να το αποθηκεύσουμε και από εδώ που γράφει save as type, αποθήκευση ως διαφορετικό τύπο αρχείου, επιλέγετε αυτό που θα σας ζητήσουν. Εμείς, για παράδειγμα, ας επιλέξουμε το PowerPoint 97-2003, το οποίο είναι η προηγούμενη έκδοση του PowerPoint. Το επιλέγουμε. Αν θέλουμε και πάλι αλλάζουμε το όνομα ή το αφήνουμε το ίδιο. Αν το αφήσουμε το ίδιο, θα έχουμε δύο αρχεία με το ίδιο όνομα αλλά διαφορετικού τύπου. Το ένα θα είναι 97-2003 και το άλλο θα είναι το τωρινό, αυτό που ισχύει τώρα. Πατάμε αποθήκευση και είμαστε μια χαρά. Τι άλλο μπορούν να μας ζητήσουν όσον αφορά το υποκεφάλαιο εργασία με παρουσιάσεις, να το κάνουμε PDF. Για να δούμε. Το PDF γνωρίζουμε, πιστεύω όλοι τι είναι το αρχείο που χρησιμοποιεί το Acrobat Reader. Πάμε αρχείο, file, export, εξαγωγή και create PDF κάθετος XPS. Πάλι κατευθυνόμαστε στο φάκελο που θέλουμε να αποθηκεύσουμε το PDF μας. Όπως βλέπουμε εδώ, Save as Type το έχει επιλέξει από μόνος του το PDF. File name, όνομα αρχείου, το αφήνουμε πάλι παρουσίαση 1. Με το που πατήσουμε Publish, μας ανοίγει η παρουσίαση πλέον ως PDF. Για να δούμε τώρα. Τι άλλο μπορούν να μας ζητήσουν, και εναλλαγή μεταξύ ανοιχτών παρουσιάσεων. Αυτό που λένε το μόνο εύκολο. Πώς μπορώ να καταλάβω αν έχω ανοιχτές παρουσιάσεις ή όχι? Εδώ κάτω, πηγαίνοντας στο ποντίκι, τον κέρσορα, όχι το ποντίκι, τον κέρσορα πιο σωστά, βλέπω ότι έχω ανοιχτές δύο παρουσιάσεις. Παρουσίαση 1, παρουσίαση 2. Και τι μπορούν να μας ζητήσουν? Μεταβείτε στο αρχείο Presentation 2. Μεταβείτε στο Presentation οποιοδήποτε. Άρα, εσείς πηγαίνοντας εδώ με τον κέρσορα, μπορείτε απλά να επιλέξετε την παρουσίαση που σας έχουν ζητήσει. Αυτό ήταν το πρώτο μας μάθημα όσον αφορά το PowerPoint και την υποκατηγορία εργασία με παρουσιάσεις. Εσείς το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να παρακολουθήσετε το βίντεο ξανά και ξανά. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, μπορείτε να το στείλετε στα comments. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και να πατήσετε και το κουδουνάκι, το καμπανάκι όπως θέλετε το λέτε, ώστε να ενημερώνεστε όποτε ανεβαίνει κάποιο καινούριο βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ. Τα ξαναλέμε πολύ σύντομα.